Το χειμώνα εδώ τα λουκρά καβάσια Σαραντάπολο, ο όφτος βλέπω από το καναρά είναι αρκετά ψηλά. Δηλαδή γεμίζει μέχρι εκεί το ποτάμι. Κοίτα πέτρες που κατεβάζει το χειμώνα, κοίτα. Όλα αυτά. Εδώ έχει πλάτος 500 μέτρα. 500 μέτρα πλάτος έχει αυτό το μέρος εδώ. Κοίτα πέτρες που κατεβάζουν. Ναι. Είμαστε στο Σαραντάπαρο, ένα πανέμορφο ποτάμι το οποίο χωρίζει στο τέλος διαδρομής του στην Ελλάδα από την Αλβανία. Είναι ένα ποτάμι αμφιλεγόμενο, ένα πανέμορφο κατά τα άλλα ποτάμι, το οποίο και εδώ, το οποίο αυτό μας έκανε μόνο από την ομορφιά του να έρθουμε, να ρίξουμε, να ψαρέψουμε λίγο, να περάσουμε λίγο ώρα μαζί του. Είμαστε κοντά στα Καβάσιλα, στα Λουτρά. Ήδη τελείωσε η τελευταία δειγματοληψία του Σαρανταπόρου, βρήκανε 6 είδη. Ένα από τα είδη το οποίο παραξένεψε τους επιστήμονες είναι το χέλι. Βρέθηκαν χέλια σχεδόν 26-28 εκατοστά. Τι άλλο έχει 6 είδη. Νομίζω είδατε ψαρέψαμε ένα και λίγο. Εδώ θα να περάσουμε σήμερα τη μέρα, πιστεύω θα περάσουμε όμορφα, όσο όμορφο είναι και το μέρος, έτσι όπως διαμορφώνεται το χειμώνα από τις πέτρες και τα φετρά υλικά, το οποίο όλο το ποτάμι σκεπάζει όλο το μέρος. Είμαστε λίγο μετά τα στενά του Σαρανταπόρου. Τι έπιασες? Τι βγάλαμε? Ένα μικρό. Το πρώτο σιτάρι, έτσι, στο Σαραντάπολο. Δεν σιτάρι, είναι σκουάλης. Κεφάλι. Κέφαλος γλυκού νερού λέγεται. Τι είναι? Είναι ένα σαν κεφάλι γλυκού νερού λέγεται. Σκουάλης. Δεν είναι το σιτάρι? Όχι, είναι κέφαλος γλυκού νερού. Έχει, αυτό το χαρακτηρίζει από το σιτάρι, και το σιτάρι μπορεί να είναι ακριβώς στο ίδιο σχήμα, από το στόμα του. Το στόμα του δεν είναι φουσκωτό. Δεν είναι το σιτάρι αυτό? Όχι, δεν είναι φουσκωτό το στόμα του. Έλα, βγάλ' το λίγο. Το βγάλω.
Που πιάσαμε εδώ, στο Σαραντάπορο, ένα μικρό κεφαλόπουλο, το οποίο θα απελευθερωθεί σιγά σιγά. Αυτό είναι. Σαραντάπορος, αλλά τίποτα. Δεν είναι η ώρα, ήθελε ή πρωί ή βράδυ. Θέλει βράδυ. Και έτσι να πιάναμε εδώ το βράδυ. Καρχαρίες. Καρχαρίες όχι, αλλά τέρατα. Φέρε το ποτάμι έτσι. Το χειμώνα εδώ τα λουφρά καβάσια Σαραντάπορο, ο όχθος βλέπω από τα νερά είναι αρκετά ψηλά. Δηλαδή γεμίζει μέχρι εκεί το ποτάμι. Εδώ έχει πλάτος 500 μέτρα. 500 μέτρα πλάτος έχει αυτό το μέρος εδώ. Κοίτα πέτους που κατεβάζει το χειμώνα, κοίτα. Όλα αυτά.